αποφασίσω να φύγω λίγο από τον κόσμο του στο νησιό. Το δίθεν που μοιράζεται σε πράξη και απραξία, που ασχήμην έλες και έχει πάθει νευρική ανορεξία. Γυρνώ τη ρόδα μου και παίρνω μια βαθιά ανάσα, να φύγω από τον κόσμο που έκανε για τον παπατάρασα. Με ψεύτικα ειδωλιά και φιδωλές υποσχέσεις, άλλοι δεν έχουν σκεφτεί κι άλλοι έχουν παραπάνω ανέσεις. Πριν πέσεις πάλι γυρνώ τη ρόδα μου να φύγω. Δεν θέλω να το δω, θέλω να τα αποφύγω. Θέλω να σε έχω εκεί ψηλά για να έχω λόγο παραπάνω. Μόναχα σε έχεις μείνει όρθια σε κόσμο που δεν φτάνω. Θα κάνω σε σχέση ένα μολιά ότι θα γίνεις. Δεν θέλω να το δω τη ρόδα μου, γυρνώ να μείνεις. Εσύ εδώ κι εγώ μακριά πριν ξημερώσει. Ψευτική φλόγα το χέρι μου δεν θα το λιώσει. Δεν ξέρω που θα πάω, σε λάθος μέρος πάντα καταλήγω. Λάθη μου, πάθη μου να γίνεται πολλά ρε.